Για δρομολόγηση πολιτικών εξελίξεων και για πύριο νίκη του κυβερνικού συνασπισμού, κάνει λόγο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ ΖΕΙΠΕΚ Χουσέιν με αφορμή την υπερψήφιση των νέων σκληρών μέτρων με μόλις 153 θετικές ψήφους. Πιστεύω ότι ήταν μεγάλη απώλεια για το τρικομματικό μνημονιακό μπλοκ. Μείναν στους 153 βουλευτές, με διαγραφές από το ΠΑΣΟΚ που έφτανε στους 6 βουλευτές και σήμερα μάθαμε ότι παραιτήθηκε και ο Μίμης Ανδρουλάκης. Συνολικά 7 είναι οι αποχωρήσεις. Μία της Νέας Δημοκρατίας είχε προηγηθεί και πιο μπροστά μία παραίτηση του κ. Νικολόπουλου, νομίζω αν έκανα λάθος όνομα. Και βέβαια πιστεύω ότι δύσκολα θα μπορέσουν να συνεχίσουν αυτό το έργο του μνημονίου. Ο λαός αντέδρασε έντονα και πλέον θέλει μια αλλαγή στην πολιτική. Ακόμα και αν έχουν μια ισχυρή πλειοψηφία κυβέρνηση στην Βουλή την Κυριακή στην ψήφιση του προϋπολογισμού, πιστεύετε ότι το χθεσινό αποτέλεσμα δρομολογεί πολιτικές εξελίξεις? Ήδη έχει δρομολογήσει. Οι διακριτές του ΠΑΣΟΚ βέβαια είναι πολύ σημαντικές και της Νέας Δημοκρατίας. Η Δημοκρατική Αριστερά περιμένει ακόμα για διακριτές βουλευτών την στάση που θα έχουν και την Κυριακή και εκεί θα έχουμε εξελίξεις. Πιστεύω ότι στην πολιτική σκηνή θα έχουμε εξελίξεις. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι δεν θα ανοίξουν και πολύ. Τώρα πόσο θα κρατήσει, 2-3 μήνες, αλλά πιστεύω ότι δεν θα μπορέσουν να εξαλείψουν τον χρόνο που έχουν πάρει και λένε ότι θα εξαλείψουν τετραετία. Πιστεύω ότι το 2013 θα έχουμε εκλογές. Μάλιστα, οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ κατά τη διάρκεια συζήτηση του νέου πακέτου μέτρων ανήρτησαν πάνω έξω από τη Βουλή, γεγονός που έγινε δεκτό με ιδιαίτερη θέρμη από τους διαδηλωτές, ενώ ο κ. Ζεϊμπέκ μιλά για ιστορικές στιγμές. Ζήσαμε ιστορικές στιγμές και μεγάλη συγκίνηση. Είχα να το νιώσω αυτό από τα φοιτητικά μου χρόνια. Δηλαδή, ήμουν ένας από αυτούς που κρατούσαμε το πάνω και ο κόσμος μόλις μας είδε έξω από τη Βουλή άρχισε να χειροκροτάει, να φωνάζει συνθήματα και διάφορα. Και όταν μπήκαμε μέσα στον κόσμο, γιατί η δύναμη μας τον αντιλούμε εμείς από το λαό μας, και είδαμε ότι υπάρχει αυτή η επικοινωνία με το λαό. Δεν λέμε εμείς άλλα και οι απαιτήσεις του λαού είναι διαφορετικές. Και τονίσαμε πολύ έντονα αυτό. Που σας λέω, ήταν διαφορετικές στιγμές. Και συγκινήθηκα πάρα πολύ. Γιατί ο ελληνικός λαός αξίζει ένα καλύτερο μέλλον. Με τα μέτρα που περάσανε, πιστεύω ότι καταργείται το κοινωνικό κράτος. Καταργούνται πάρα πολλά δικαιώματα που αποκτήσαμε με μεγάλο μόχθο, με αγώνες και τα εισαποδούν όλα. Εμείς πιστεύουμε ότι ο Έλληνας αξίζει ένα καλύτερο μέλλον. Και αυτό αγωνιζόμαστε. Και θα αγωνιστούμε μέχρι τέλος, μέχρι να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε αυτά που πιστεύουμε. Γιατί, διότι και αυτό φάνηκε πολύ έντονα, ότι με το πρώτο μνημόνιο που έλεγαν ότι τα τελευταία μέτρα δεν ήταν τα τελευταία. Ήρθε και το δεύτερο μνημόνιο και χθες είχαμε και το τρίτο μνημόνιο και θα συνεχιστούν αυτά. Θα συνεχιστούν όμως οι αντοχές των Ελλήνων πια. Έχουν τελειώσει. Δεν αντέχουμε. Δηλαδή, έχουμε εξαλείψει τα όρια μας, πιστεύω. Η επόμενη δοκιμασία τώρα για την κυβέρνηση είναι η ψήφιση του προϋπολογισμού, όπου δεν αναμένονται ιδιαίτερες εκπλήξεις, αν και όπως εκτιμάται, το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας για το πακέτο μέτρων ήταν ένα μεγάλο πλήγμα για τον κυβερνητικό συνασπισμό, του οποίου η συνοχή φαίνεται πως κλονίζεται.